Σπύρο, καλημέρα. Καλημέρα σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ σήμερα που είσαι μαζί μας, έτσι σε αυτή την πολύ ωραία μίνι ποδηλατική βόλτα, και ευχαριστούμε και για την πολύ ωραία διαδρομή. Πού ακριβώς βρισκόμαστε εδώ πέρα, Σπύρο? Βρισκόμαστε γύρω στα 200 μέτρα από την παραλία του Σχοινιά, που κάνανε απόβαση πέρσες. Είμαστε στο τρόπαιο μάχης, το σημείο που επικεντρώθηκε η σπουδαία ιστορική μάχη του Μαραθώνα. Εδώ έφερα τους φίλους για να δουν την παντελή εγκατάλειψη του αρχαιολογικού χώρου ή του χώρου, ενός χώρου ιστορικότατου για την Ελλάδα. Δεν υπάρχει καν πινακίδα που να αναφέρει ότι εδώ είναι το τρόπαιο μάχης. Έχω έρθει 2-3 φορές και έχω χαθεί. Έχω ρωτήσει για να μου πούνε που είναι. Και το τρόπαιο μάχης είναι σε αυτόν τον υπέροχο χώρο που δεν είναι θεσμοθετημένος, δεν είναι οριοθετημένος, δεν έχει καν ένα φράχτη. Η κατάσταση της εγκατάλειψης τη βλέπετε εδώ πέρα. Δεν υπάρχουν, όπως θα μπορούσαμε να το συγκρίνουμε δεν υπάρχουν αγάλματα μπρούτζινα Αθηναίων οπλιτών. Δεν υπάρχει ένα παρατηρητήριο να δεις σε ποιο σημείο βρίσκεσαι, να ανέβεις πάνω, να παρατηρήσεις πού βρίσκεις ακριβώς για να καταλάβεις την ιστορικότητα του χώρου. Εδώ επικεντρώθηκε η μάχη, εδώ ήταν το επίκεντρο, ήταν το πιο σημαντικό σημείο της μάχης. Γι' αυτό το τρόπαιο σημαίνει είναι πώς θα το πούμε, είναι για να τιμήσουμε τους μαχητές, τους οπλίτες τότε. Βέβαια σε απόσταση, καταλαβαίνετε τα γνωστά της Ελλάδος, σε απόσταση 20 μέτρων έχει εκκλησία, η οποία δεν έχει κανένα λόγο ύπαρξης εδώ πέρα. Άσχετα. Θα έπρεπε να υπάρχει. Ούτε τα σπίτια, ούτε επιχειρήσεις, ούτε... Εδώ έπρεπε να ήταν απλωμένος ο χώρος της μάχης με απολωτριώσεις και να είναι όπως κάνουν οι Αμερικάνοι, όπως κάνουν στο Gettysburg, όπως κάνουν στο Αμερικάνικο εμφύλιο, που δίνουν δισεκατομμύρια για τους αρχαιολογικούς χώρους. Αυτή είναι η κατάντια της Ελλάδος. Σπύρο. Αλλά θα υπάρξει συνέχεια στη Σαλαμίνα, εκεί είναι χειρότερα με σκουπίδια, στις πλατείες που είναι κατελημένο, στις Θερμοπύλες που είναι ένα χάλι και μισό, με ένα άγαλμα μόνο εκεί πέρα και αυτό, και έχουν φτιάξει και σπιτάκια πιο κάτω. Τι είπαμε, Θερμοπύλες, πλατείες, Σαλαμίνα που είναι το χειρότερο, και το τρόπαιο που είναι αυτό. Το μόνο που έχει φροντίσει η πολιτεία και είναι λίγο σε ανθρώπινη μάχη είναι ο τύμβος των μαραθωνομάχων, ο οποίος είναι αξιοπρεπέστατος. Σπύρο, να ρωτήσω κάτι. Εκτός από το Υπουργείο Πολιτισμού, που πιθανότατα να έχει τις ανάλογες ευθύνες, τοπικά, σε επίπεδο Δήμου Μαραθώνα, υπάρχει ευθύνη? Τεράστιες ευθύνες και ανιστόρητη και με έλλειψη ενδιαφέροντος για την μεγάλη ιστορία αυτής της χώρας. Κανένα ενδιαφέρον, αλλά δεν θέλω ούτε να πω για τους Δήμους ή για τις κυβερνήσεις. Είναι και ο κόσμος που είναι αδιάφορος. Γιατί όλα ξεκινάνε και από εμάς. Όταν εμείς δούμε ότι υπάρχει κάποια έλλειψη ή ενδιαφερθούμε να δούμε ποιο είναι το τρόπαιο μάχης, θα προσπαθήσουμε να πιέσουμε προς μια σωστή κατεύθυνση. Αλλά και ο κόσμος είναι αδιάφορος. Τον κόσμο τον ενδιαφέρει μόνο να πάει στην παραλία στα 100 μέτρα εδώ και να κάνει μπάνιο. Δεν τον ενδιαφέρει τίποτα από αυτά. Δυστυχώς. Μάλιστα. Σπύρο, σαν ένας νεοσύστατος συγγραφέας, θέλω να μου πεις, έτσι έχοντας ασχοληθεί, ναι, πες με λιγάκι για τον τίτλο του βιβλίου σου, του πρόσφατου βιβλίου σου. Αυτό είναι άσχετο. Ναι, δεν έχει σημασία. Στο βάθος του δρόμου. Μάλιστα. Το οποίο βέβαια είναι μοτοσυκλετιστικό. Παρ' όλα αυτά. Έχει αναφορές για την αρχαία Ελλάδα. Ναι, επειδή ακριβώς βλέπω ότι υπάρχει ένα τέτοιο ενδιαφέρον, ένα πάθος, θα τολμούσα να το πω. Πες μας λιγάκι, εδώ πόσο αυτός ο χώρος θα μπορούσε να αναβαθμιστεί κατά την ταπεινή σου άποψη, επειδή βλέπω ότι έχεις επισκεφτεί και άλλους χώρους και βλέπεις έτσι μια παρόμοια κατάσταση. Γιατί δεν είχα την οικονομική δυνατότητα να πάω Αμερική, αλλά παρακολουθώ εδώ και μήνες στον Αμερικανικό εμφύλιο. Θα μπορούσαν να μπουν μπρούτζινα αγάλματα με τους Αθηναίους οπλίτες, θα μπορούσαν να μπουν οι στρατηγοί, ξέρω εγώ, ο Μιλτιάδης, σε μπρούτζινο άγαλμα σοβαρό, όχι σαν αυτό το μικροσκοπικό που έχουν κάνει εκεί πέρα. Η νίκη που πάντα έμπαινε. Η νίκη που είναι πάνω στο τρόπαιο με τα φτερά που γράφει το μοναδικό, ας πούμε. Η οποία δεν υπάρχει ούτε σε αναπαράσταση όμως από ό,τι βλέπουμε. Δεν πειράζει. Μπορεί να γίνει να την δημιουργήσουν και να τη βάλουν κάπου. Πρέπει να περιφραχθεί ο χώρος, να καθαριστεί, να μπουν τουαλέτες, να οριοθετηθεί, να μπουν επιγραφές, να γίνει ίσως και μια ψηφιακή αναπαράσταση κάπου με ένα σπιτάκι, κάτι αυτό. Πόσο μάλλον τώρα που έχει ξεκινήσει η αντιπυρική περίοδος και ο κάθε...